Παραμύθι, μύθι, μύθι, το κουκί και το ρεβίθι εμαλώνανε στη βρύση. Πέρασε και η Φακή και τους βάζει φυλακή. Μα η Φάβα της φωνάζει: «Φάκη, βγάλ' τους, δεν πειράζει». Ελάτε φίλοι μου μαζί μου, στην ανέμη μου, να πούμε ιστορίες και παραμύθια του παλιού καιρού. Μια φορά και έναν καιρό, τα παλιά χρόνια, σε ένα μικρό χωριό ήταν ένας βοσκός. Πεδαρέλι ήτανε, που μάζευε τα ζώα όλου του χωριού και κάθε μέρα πρωί τα πήγαινε στα λιβάδια να βοσκήσουν. Και σαν έγερνε ο ήλιος το απόγευμα, τα έφερνε πίσω και εκείνα το καθένα πηγαίνανε στο παχνί τους να φάνε και να κοιμηθούν. Κάθε μέρα το ίδιο γινότανε. Μια μέρα ανέβηκε επάνω στο λόφο του Αηλιά, έτσι το λέγανε, και είχε και ένα μικρό εκκλησάκι. Κοίταζε από ψηλά εκείνος, καθώς τα ζώα βοσκούσαν στο γρασίδι, κοίταζε τους ανθρώπους με τα κάρα τους που πήγαιναν στη δουλειά τους, που όργωναν τα χωράφια, που καθάριζαν τις αυλές τους, τους έβλεπε ήρεμους και ήσυχους. Και εκείνος ήθελε κάτι να κάνει. Τι να κάνω για να τους αλλάξω, τι να κάνω για να τους μπερδέψω, και σκέφτηκε κάτι πονηρό. Το βρήκα, λέει. Το βρήκα, τι θα κάνω. Ανεβαίνει λοιπόν πάνω σε μία πέτρα ψηλά στον Αηλιά και αρχίζει να φωνάζει: χωριανοί! Λύκος, λύκος έπιασε τ' αρνί! Χωριανοί! Τρεχάτε, τρεχάτε! Λύκος ήρθε στο κοπάδι! Τον άκουσαν όλοι στο χωριό και αρχίσανε να τρέχουνε. Άλλοι πήρανε τα όπλα, άλλοι πήραν τα δικράνια, ανέβηκανε πάνω στον Αηλιά και φώναζαν: «Πού είναι, πού είναι, πούντος!» Αλλά το μόνο που βρήκανε ήταν το βοσκό να γελάει, να σπαρταράει από τα γέλια. «Αχ, τους λέει, σας γέλασα, με πιστέψατε, δεν έχει λύκο, δεν είναι κανείς εδώ». Και τους κορόιδευε. Εκείνοι όμως θύμωσαν και τον αγριοκοίταξαν και φύγανε και πήγαν στις δουλειές τους. Πέρασαν λίγες μέρες και ο βοσκός γελούσε ακόμα με το αστείο που έκανε για τους χωριανούς του. Έτσι, σαν πέρασαν οι μέρες και βαρέθηκε, λέει: «Δεν το ξανακάνω, πολύ καλά πέρασα και γέλασα πολύ εκείνη τη μέρα». Έτσι λοιπόν ξανανέβηκε στον Αηλιά και έβαλε το κοπάδι να βοσκήσει. Ήρεμα τα ζώα βοσκούσανε στα χορταράκια και οι χωρικοί κάτω κάνανε τις δουλειές τους, στα σπίτια, στις αυλές και στα χωράφια. Έτσι λοιπόν ανέβηκε σε μια άλλη πέτρα ακόμα πιο ψηλή. Έβαλε τα χέρια του στο στόμα του χωνί και άρχισε να διαλαλεί: χωριανοί! Λύκος, λύκος ήρθε στο μαντρί! Χωριανοί! Παράτησαν οι άνθρωποι τις δουλειές τους για άλλη μια φορά και αρχίσανε να τρέχουνε να δούνε τι συμβαίνει. Άλλος πήρε το δικράνι, άλλος την τζάπα και άλλος το δίκανο να σκοτώσουνε το λύκο που άρπαξε τ' αρνί. Και τρέχοντας με την ψυχή στο στόμα ανέβηκαν στο λόφο του Αηλιά. Και εκεί τι να δούνε? Το βοσκόπουλο να γελάει και να πλαντάζει στα γέλια και να λέει: «Σας γέλασα και πάλι και ψέματα σας είπα και εσείς το πιστέψατε». Το πιστέψατε. Θύμωσαν οι χωριανοί και γύρισαν την πλάτη τους και φύγαν θυμωμένοι. Οι μέρες περάσανε και εκείνος στη δουλειά του. Κάθε μέρα έπαιρνε τα ζωντανά να πάνε να βοσκήσουν.
Μα έτσι τα έφερε η τύχη κι ύστερα από 1 μήνα ο Λύκος ήρθε πραγματικά. Σα γύρισε να δει, άκουσε φασαρία. Τα ζώα φώναζαν, στριμώχνονταν πίσω από ένα θάμνο. Σηκώθηκε και τι να δει. Όχι ένας, αλλά 2 λύκοι. Ορμήξαν στο μαντρί και πιάσανε τα ζώα και τα άπνιξαν. Και άρχισε να φωνάζει, τρεχάτε χωριανοί, και ο Λύκος πήρε το αρνί. Τρεχάτε χωριανοί, βοήθεια ζητάω. Χωριανοί, χωριανοί, σώστε με, ο Λύκος θα με φάει. Κανείς όμως δεν γύρισε ούτε να δει, ούτε να βοηθήσει. Φώναζε, ξαναφώναζε κι οι λύκοι τη δουλειά τους. Αποδεκάτησαν το κοπάδι του. Προσπάθησε να τους διώξει με την κλίτσα του. Μα τίποτα, φεύγουν οι λύκοι με την κλίτσα. Νύχτωσε, κανένας δεν ανέβηκε ούτε να βοηθήσει, ούτε να τον ρωτήσει. Έτσι, σαν έφαγαν οι λύκοι του τα πρόβατα, μάζεψε όσα του είχαν απομείνει και με το κεφάλι κάτω γύρισε πίσω στο χωριό. Κατέβηκε στην πλατεία και οι άνθρωποι περίμεναν τα ζώα τους να πάρουν. Με σκυμμένο το κεφάλι του ζήτησε συγγνώμη. Εκείνοι θύμωσαν πολύ και από βοσκό θέλανε να τον διώξουν, αλλά εκείνος συγγνώμη του ζήτησε ταπεινά και τους υποσχέθηκε ότι ποτέ ξανά ψέματα δεν θα τους πει και θα τα προσέχει καλύτερα και από τον εαυτό του. Κι έτσι συνέχισε τη δουλειά του με περισσότερη φροντίδα, με περισσότερη προσοχή, χωρίς ψέματα ξανά ποτέ να πει.